Τρίβω με χαρά. Κύριε Καβούρη, κάνω ένα μικρό τρίψιμο τώρα. Γεια σου, Μπομπ Σουκαλάκη, εγώ είμαι ο κύριος Καβούρης. Αυτοπροσώπος. Και στέκομαι μπροστά σου. Δεν είναι κανένας άλλος εδώ. Το βλέπω, κύριε Καβούρη. Έλεγα να συζητήσουμε τη μυστική συνταγή της Καβουροπάτη. Αυτό είναι μικρόφωνο. Τι? Ναι, βέβαια είναι. Πρέπει να καθαρίσω αυτή την μπλούζα. Εντάξει, πες μου τώρα τη μυστική συνταγή. Μα κύριε, δεν κάναμε ακόμα τη μυστική χειραψία. Ναι. Ας χαιρετηθούμε. Δεν χαιρετιόμαστε με τα χέρια, το ξεχάσατε κιόλας. Βέβαια. Γιατί δεν αρχίζεις εσύ. Στεκόμαστε στο ένα πόδι. Στερεώνουμε ένα ποτήρι σοκολατούχο γάλα στο κεφάλι και τραγουδάμε τον εθνικό ύμνο του βυθού του μπικίνι. Βυθέ του μπικίνι, σεμνά σε χαιρετώ. Γαλάζιε, ωραίε, μοναδικέ. Βυθέ μου σε αγαπώ. Όλα για τη φόρμουλα. Σχεδόν. 6,5 ώρες μετά. Αυτά τα μακαρόνια είναι σίγουρα καλά. Και φτέδες και δίπλα μακαρόνια. Ραβιόλια με φρέσκο κιμά. Ωραία. Και τώρα πες μου τη φόρμουλα. Λυπάμαι, αλλά δεν μπορώ τώρα, κύριε Καβούρη.